Καταλαβαίνω πόσο αγχωτική είναι η δοκιμαστική περίοδος στην πρώτη σου δουλειά. Βρέθηκα σε αυτή τη θέση, όπως και πολλοί κόσμος, και θα σου δώσω κάποια tips για να τα καταφέρεις. Tip νούμερο 1. Μη φοβάσαι να κάνεις ερωτήσεις. Κανείς δεν περιμένει από έναν απόφοιτο πανεπιστημίου χωρίς εργασιακή εμπειρία να ξέρει τα πάντα. Ρώτα τους μάνατζερ σου, ρώτα τους συναδέλφους σου και όλα θα πάνε καλά. Θυμήσου, δεν υπάρχουν χαζές ερωτήσεις. Tip νούμερο 2. Δείξε προθυμία να αναλάβεις διάφορα tasks. Όταν ο μάνατζερ σου αναθέτει κάποιες εργασίες, καλωσόρισέ τες ακόμα και αν δεν ξέρεις πώς να τις ολοκληρώσεις. Να είσαι σίγουρος πως θα λάβεις βοήθεια. Αν από την άλλη δείξεις απροθυμία ή ότι βαριέσαι, τότε ίσως να έχεις θέμα. Tip νούμερο 3. Χτίσε καλές σχέσεις με τους μάνατζέρ σου και τους συναδέλφους. Προσπάθησε να καταλάβεις τι άνθρωποι είναι, γιατί στο τέλος της ημέρας θα περνάς αρκετό χρόνο μαζί τους. Και σίγουρα, αν το κάνεις σωστά, αυξάνεις τις πιθανότητες να σε συμπαθήσουν και στο τέλος να σε κρατήσουν. Γράψε μου στα σχόλια πόσο αγχωτική ήταν για σένα η δοκιμαστική σου περίοδος.